Ναι, λέγεται. Γεια σου αγάπη μου, εγώ είμαι. Γεια σου μωρό μου. Τι θέλεις πάλι? Ξέρεις τι θέλω? Θέλω να με μάθεις τένις. Τρελαίνομαι σαν βλέπω τα μπαλάκια να πηδάνε. Θα με μάθεις? Ναι μωρό μου, θα σε μάθω. Θα σου μάθω όλα τα κόλπα. Ωραία. Όλα. Θέλεις? Θέλω. Να σε μάθω τένις. Θέλω πολύ. Γιατί σ' αρέσουν τα μπαλάκια σαν πηδούν. Έλα σε μένα να σου μάθω για κολπάκια. Πώς να χτυπάς και πώς να παίζεις τα μπαλάκια. Ναι, θέλω να μάθω. Πιάσε το μπαλάκι, χτύπα το καλά. Και μη μου θυμώνεις αν πάει στραβά. Πιάνε τα μπαλάκια μου και χτύπα τα ξανά. Και σιγά θα μάθεις κόλπα πονηρά. Πιάνε τα μπαλάκια μου και χτύπα τα ξανά. Και σιγά θα μάθεις κόλπα πονηρά. Ναι, θα μάθω. Θέλω να μάθω. Δεν ξαναβόσκω άλλες βοβάλες. Δεν θέλω μύτη να τις δω. Με business σύμπλεξα μεγάλες. Και στην Αθήνα κατοικώ. Εδώ τι θέλεις κάνεις και κανέναν δεν ρωτάς. Στο χωριό για να φιλήσεις νιώθεις σαν κλειφτοκουτάς.